Ουράνιε Πατέρα, έρχομαι μπροστά σου με ταπεινή καρδιά, αναγνωρίζοντας ότι χρειάζομαι τη χάρη σου. Γνωρίζεις το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον μου, κι όμως με αγαπάς με αγάπη αιώνια. Σήμερα αποφασίζω να στραφώ προς εσένα. Πιστεύω ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός σου, ότι πέθανε πάνω στο σταυρό για τις αμαρτίες μου και αναστήθηκε την τρίτη ημέρα για να μου χαρίσει νέα ζωή. Συγχώρεσε με για κάθε αμαρτία και καθάρισε την καρδιά μου, ώστε να γίνω νέα δημιουργία μέσα σου. Κύριε Ιησού, έλα στη ζωή μου, γίνε ο σωτήρας και ο Κύριος μου, γέμισε με το Άγιο Πνεύμα, οδήγησε με στην αλήθεια σου και δώσε μου δύναμη να ζω κάθε μέρα σύμφωνα με το Λόγο σου. Δίδαξε με να αγαπώ όπως εσύ αγαπάς, να συγχωρώ όπως εσύ συγχωρείς και να περπατώ πιστά ως μαθητής σου. Παραδίδω το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον μου στα χέρια σου. Ας γίνει η ζωή μου μαρτυρία της χάρης σου και ας δοξάζει το όνομά σου. Στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού Χριστού προσεύχομαι. Αμήν.